Φίλες και φίλοι, γεια σας. Βρισκόμαστε στο Δίστομο, 78 χρόνια μετά από εκείνο το μαύρο Σάββατο του 1944, όπου 223 ψυχές σφαγιάστηκαν άδικα από τους Γερμανούς. Αυτό το επεισόδιο είναι αφιερωμένο σε εκείνες τις ψυχές και δίνουμε τη δική μας υπόσχεση πως δεν θα αφήσουμε να ξεχαστούν. Στο Δίστομο ξημέρωνε μία ακόμα ημέρα εργασίας και ελπίδας. 4 ημέρες πριν, στις 6 Ιουνίου του 1944, οι σύμμαχοι είχαν αποβιβαστεί στην Νορμανδία. Οι Γερμανοί κατακτητές, βλέποντας το τέλος της αυτοκρατορίας, καταλαμβάνονται από αμόκ καταστροφής. Βγάζουν διαταγές γενοκτονίας. 1 Γερμανός σκοτωμένος, 50 Έλληνες. 10 Γερμανοί, 1 χωριό. Ήθελαν να τρομοκρατήσουν τους κατοίκους, ώστε να πάψουν να ενισχύουν τις οργανωμένες αντάρτικες ομάδες. Εκείνο το φοβερό πρωινό, μια φάλαγγα 7 αυτοκινήτων με Γερμανούς στρατιώτες ξεκίνησαν από Λιβαδιά προς Δίστομο. Τα πρώτα 2 ήταν ελληνικά επιταγμένα οχήματα με Γερμανούς φαντάρους ντυμένους μαυραγορείτες. Το σχέδιο ήταν να σκοτώσουν τους ανυποψίαστους αντάρτες που θα πλησίαζαν τα οχήματα. Από τον Καρακόλιθο και μετά σκορπούν τον θάνατο. Σκοτώνουν 5 αγρότες και κρατάνε όμηρους άλλους 12. Στην διασταύρωση του Διστόμου με την Αράχοβα συναντιούνται με άλλα 60 οχήματα που έρχονται από Άμφισσα με κατεύθυνση προς Δίστομο. Ο επικεφαλής των Γερμανών δεν δέχεται συνάντηση με τον πρόεδρο της κοινότητας και τον παπά. Τοποθετούνται στα υψώματα και ανακοινώνουν πως όποιος δεν κλειστεί στο σπίτι θα θεωρηθεί αντάρτης. Οι Γερμανοί μαθαίνουν πως στο στήρι κινείται ομάδα ανταρτών. Έτσι λοιπόν κατευθύνονται προς τα εκεί. Λίγο πριν από το στήρι, σε αυτό εδώ το σημείο, βρίσκονται οι αντάρτες και οι Γερμανοί πέφτουν σε ενέδρα ανταρτών. Γίνεται μάχη και σκοτώνεται ο Έλληνας οδηγός του οχήματος και τραυματίζεται ο βαθμοφόρος Θεό, όπου λίγο αργότερα πεθαίνει. Μετά από την μάχη, ο επικεφαλής λοχαγός Λάουτενμπαχ αναλαμβάνει την επιχείρηση αντιπίνων, εκτελώντας κατά γράμμα την εντολή του Χανς Ζάμπελ που μιλούσε για πλήρη εξόντωση. Ακριβώς σε αυτό το σημείο, στο δημοτικό σχολείο, εκτελούνται οι 12 όμηροι. Όλοι οι κάτοικοι είναι στα σπίτια τους. Οι Γερμανοί μπαίνουν μέσα και αρχίζουν και καίνε, σφάζουν και σκοτώνουν με μεγάλη μανία. Γέροι, γριές, γυναίκες, ακόμα και βρέφοι εξολοθρεύονται. Την ίδια μανία οι Γερμανοί δείχνουν και πάνω στα ζώα. Φίλες και φίλοι, είμαστε μέσα στο Μουσείο Ναζισμού και έχουμε την τιμή και τη χαρά να μας μιλήσει ο Δήμαρχος Διστόμου, ο κύριος Γιάννης Σταθάς. Δήμαρχε, σε ευχαριστούμε που μας υποδέχεσαι στο Μουσείο Ναζισμού. Για μας είναι ένα μέρος στο οποίο έχει μεγάλο συμβολισμό, γιατί εδώ και στο Μαυσολείο παρουσιάζουμε αυτό το έγκλημα που έκαναν εδώ πέρα οι Ναζί και πρόκειται για ένα έγκλημα το οποίο δεν έχει προηγούμενο, γιατί βλέπουμε τη βαρβαρότητα, βλέπουμε τον άνθρωπο που γίνεται ζώο να κάνει πράξεις οι οποίες δεν υπάρχει καμιά λογική
να σφάζουν μικρά παιδιά, να ξεκλιάζουν γυναίκες, να βιάζουν, να σκοτώνουν ό,τι υπάρχει, ό,τι περπατάει. Και αυτό τα κάναμε σε μία μισή ώρα. Βλέπουμε λοιπόν τι σημαίνει ναζισμός και φασισμός. Και γι' αυτό είμαστε υποχρεωμένοι, για να μην τα ξαναζήσουμε, να μαθαίνουν ιστορία, γιατί αν ένας λαός και θα πω καλύτερα, η ανθρωπότητα ξεχνάει αυτά τα εγκλήματα, θα τα ξαναζήσει πάλι. Γι' αυτό και είναι σήμερα η επιλογή μας να έρθουμε να κάνουμε αυτό το γύρισμα εδώ στο Δίστομο, διότι και εγώ ως αιρετός δεν θέλω να αφήσω να ξεχαστεί αυτή η τεράστια τραγωδία που συνέβη 10 Ιουνίου του 1944. Έκτοτε όμως, επειδή την ιστορία εσύ μπορείς να μας την εξηγήσεις καλύτερα από όλους μας, έκτοτε όμως θα ήθελα να μάθω οι κινήσεις που εσείς διεκδικείτε, τις αποζημιώσεις, σε ποιο σημείο βρίσκονται? Πρώτα πρέπει να πούμε το εξής, ότι πρέπει να περάσει ένα μήνυμα προς όλους. Είναι μάλλον δύο τα μήνυμα που πρέπει να περάσουν. Ένα είναι, όπως είναι το μουσείο εδώ πέρα, είπαμε, και σε όλα τα μαρτυρικά χωριά υπάρχουν αντίστοιχα μνημεία. Δεν πρέπει να ξεχνάμε την ιστορία, τη μνήμη. Το δεύτερο είναι ότι όσοι κάνουν εγκλήματα τέτοια, όσα χρόνια και αν περάσουν, πρέπει να πληρώσουν. Απόλυτο. Συμφωνώ. Λοιπόν, άρα έχουμε αυτά τα δύο πράγματα. Πρώτον, πάμε για τη μνήμη. Για τη μνήμη και για την ιστορία, εδώ πέρα έγινε στις 10 Ιουνίου, όπως είπατε, ήρθαν εδώ πέρα οι Γερμανοί, έγινε μια μάχη έξω από το Δίστομο με τους αντάρτες και επέστρεψαν πίσω και ξεκλήρισαν ό,τι βρήκαν μπροστά τους. Έκαναν πράγματα τα οποία, όπως είπα και πριν, δεν τα χωράει ανθρώπινος νους. Αυτά τα οποία έκαναν. Ένα χωριό το οποίο ήταν μέχρι και η γενιά η δικιά μου και ακόμα όταν πήσε στο Δίστομο το αισθάνεσαι, όταν το επισκέπτεσαι και μου το λένε οι πάντες, αυτή την θλίψη, αυτή την αδικία, την αδικία αυτή είναι, το αισθάνεσαι μόλις προχωράς και πατάς εδώ πέρα στο Δίστομο. Το νιώθεις, αυτή την άβρα, αυτή την ενέργεια. Γι' αυτό και είμαστε υποχρεωμένοι εμείς οι Διστομίτες να την κρατάμε ζωντανή αυτή τη μνήμη, ώστε να μην ξαναγίνει. Τη νύχτα οι Γερμανοί φεύγουν στον φόβο μήπως επιστρέψουν οι αντάρτες. Το Δίστομο πλέον ένα απόλυτο νεκροταφείο. Με το πρώτο φως της ημέρας ακούγονται τα κλάματα των παιδιών πάνω από τους γονείς τους, ακόμα και κάποια τραγούδια και κάποια γέλια ανθρώπων που παραφρόνησαν μπροστά στη φρίκη. Βρισκόμαστε στο μνημείο των 223 σφαγιαστέντων από τους Γερμανούς εδώ στο Δίστομο. Τώρα θα μπούμε μέσα στο οστεοφυλάκιο και μόνο ένα γιατί υπάρχει σε όλους μας, γιατί τόσο μίσος, γιατί τόση βία, γιατί να έχει συμβεί αυτό εδώ στο Δίστομο. Πάμε μέσα να δούμε τις 223 αυτές ψυχές που και εκείνες αναζητούν το δικό τους γιατί. Λοιπόν, υπάρχει ο δικαστικός αγώνας ο οποίος έχει ξεκινήσει από το 1995, που έχει ξεκινήσει με την απόφαση του 1997 που βγήκε στο πρωτοδικείο της Λιβαδιάς, η πρώτη απόφαση που βγήκε και καταδικάσει η Γερμανία, που τελεσίδικησε το 2002 στον Αριοπάγο. Όπως γνωρίζουμε και όπως πρέπει να ξέρει ο κόσμος, ότι αυτή η απόφαση δεν έχει εκτελεστεί ακόμη, διότι για να εκτελεστεί μια απόφαση ενός πολίτη Έλληνα ενάντια σε ένα κράτος, όταν είναι τελεσίδικη απόφαση και να εκτελεστεί αυτή, πρέπει να την υπογράψει με βάση το νέο 23 του αστικού κώδικα το άρθρο, πρέπει να την υπογράψει ο εκάστοτε Υπουργός Δικαιοσύνης. Κανένας αυτή τη στιγμή Υπουργός Δικαιοσύνης δεν έβαλε την υπογραφή του από καμία κυβέρνηση εδώ και 20 χρόνια, που φτάνουν φέτος το Μάιο να γιορτάσουν τα 20 χρόνια
να το πω, γιορτάσουμε Της δικαστικής διαμάχης. Ναι, δεν έχει βάλει κανένας εδώ και 20 χρόνια, κανένας υπουργός δεν έχει βάλει την υπογραφή του για να εκτελεστεί αυτή η απόφαση. Παρόλο ότι έχει έρθει και έχει δει τα μάτια αυτής της γυναίκας. Παρόλο που έχουν έρθει εδώ πέρα, όλοι τα έχουν δει, παρόλο. Και έχουν πει όλες τις υποσχέσεις. Βεβαίως. Και εγώ ως βουλευτής που ήμουνα του ΣΥΡΙΖΑ, κυβερνητικός βουλευτής ήμουνα για λίγο, αλλά ήμουνα σχεδόν 4 χρόνια βουλευτής της αντιπολίτευσης μαζί με το ΣΥΡΙΖΑ. Ήταν ένα από τα πρώτα πράγματα που θα κάναμε όταν θα αναλάβαμε κυβέρνηση. Φυσικά ούτε ο ΣΥΡΙΖΑ το έκανε, που το είχε και πρόταγμα λόγω και του Μανώλη του Γλέζου, γιατί αυτόν τον αγώνα τον κρατάνε όρθιο οι δύο, και το Εθνικό Συμβούλιο, όλα τα χρόνια με τον Μανώλη τον Γλέζο που ήταν ο πρωτεργάτης, και το δίκτυο Μαρτυρικό Πόλο και Χωριών, όπου και αυτό προσπαθούμε να κρατάμε τη μνήμη ζωντανή. Όπως λοιπόν αντιλαμβάνεστε, αγαπητοί φίλοι, για μας είναι μεγάλη λοιπόν υπόθεση στο να δικαστούν οι Γερμανοί και να πληρώσουν. Συνεχίζει και ο αγώνας λοιπόν από εκεί και έχουμε δεσμεύσει αυτή τη στιγμή χρήματα από τους σιδηροδρόμους της Γερμανίας, τα εισιτήρια, όπου αυτή τη στιγμή η υπόθεση είναι υπέρ του διστόμου μέχρι στιγμής. Περιμένουμε να εκτελεστεί και αυτή και θα είναι η δικαίωση που θα υπάρξει λοιπόν να εκτελεστεί αυτή η υπόθεση για τους διστομίτες, για όλο τον πλανήτη, ότι θα έχουν καταδικαστεί. Άλλη, αυτή είναι μια μοναδικότητα λοιπόν ότι έχουμε απόφαση τελεσίδικη στην Ελλάδα και τους κυνηγάμε, να το πω έτσι, και στην Ιταλία σαν δίστομο. Το δεύτερο μοναδικό, είμαστε το μοναδικό ολοκαύτωμα στον πλανήτη, το οποίο έχουμε όλα τα οστά των σφαγιαστέντων. Πουθενά είναι στο μαυσολείο, πουθενά αλλού λοιπόν δεν θα τα βρούμε τα οστά όλων των σφαγιαστέντων, όπου εκεί φαίνονται ακόμη και χαρακτηριστικές βολές πάνω στα κρανία. Υπάρχει ήδη και μια συνεργασία, έχει ξεκινήσει εδώ και 1,5 χρόνο, με το Πανεπιστήμιο της Δυτικής Αττικής, ώστε να κάνουμε τη συντήρηση των οστών, όπου εκεί γράφεται πάλι ιστορία για τον κάθε νεκρό. Έχουμε βρει ακόμα, να δώσω καταλάβετε, και γυναίκες που ήταν έγκυες. Έχουμε δει τι ρούχα φορούσαν, γιατί υπάρχουν πάνω τα χρώματα που έχουν βγει πάνω στα κόκαλα, τα οστά, που ξαναγράφεται η ιστορία πάλι για τον κάθε νεκρό και ξαναγράφεται πάλι και το μαρτύριο αυτό που έζησαν αυτοί οι άνθρωποι. Δηλαδή, είδαμε γυναίκα που ήταν έγκυος 2 μηνών, ήταν το οστό από τον νεογνώ πάνω στα οστά της κολλημένα. Λέω ένα από αυτό το έχουμε δει. Όπως αντιλαμβάνεστε λοιπόν, ο αγώνας και για δικαίωση και για μνήμη είναι διαρκής, δεν σταματάει και είναι δική μας υποχρέωση όλων, όχι μόνο των δυστημητών, όχι μόνο των Καλαβριτινών, όχι μόνο όλο του πλανήτη, γιατί οι νεκροί του δυστόμου δεν ανήκουν σε εμάς δυστομίτες, ανήκουν σε όλη την ανθρωπότητα, για να μην ξαναέχουμε πάλι τέτοια εγκλήματα όπως έγινε τις 10 Ιουνίου εδώ πέρα στο Δίστομο. Μακάρι, Δημαρχέ μου, να σε ακούσουν ακόμα και οι σημερινοί κυβερνώντες και να καταλάβουν ότι αυτή η σφαγή, αυτή η άνονδρη πράξη που έγινε στις 10 Ιουνίου του 1944 δεν έχει χρώματα, έχει παρά μόνο ένα χρώμα, τη γαλανόλευκη σημαία μας, που πρέπει να δικαιωθούν αυτοί οι άνθρωποι. Δεν θα πω τη γαλανόλευκη, έχει όλη την ανθρωπότητα. Και πρέπει να καταλάβουν λοιπόν ότι εμείς οι Έλληνες δεν πήγαμε αυτή τη στιγμή στο Βερολίνο να τους φάξουμε. Ήρθαν αυτοί από εκεί, σε κατακτητές εδώ πέρα και μας φάξανε. Μετά τον πόλεμο και την ήττα των Γερμανών, ο διοικητής που προκάλεσε αυτό το πανανθρώπινο έγκλημα, Χαν Ζάμπελ, συνελήφθη στο Παρίσι. Οι γαλλικές αρχές τον έστειλαν στην Ελλάδα και αφού ήταν προφυλακισμένος και ετοιμαζόταν να οδηγηθεί σε δίκη, η κυβέρνηση της Δυτικής Γερμανίας τον ζήτησε και εστάλει εκεί. Δήμαρχε, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εύχομαι ο αγώνας που διαχρονικά κάνεις και μέσα από τη Βουλή, αλλά και τώρα ως Δήμαρχος Διστόμου, εύχομαι να έχει τεράστια επιτυχία και να είσαι δυνατός και γερός να συνεχίζεις τους αγώνες σου ακόμα και μετά από τη δημαρχιακή σου θέση. Είναι όπως συνέχιζα και πριν γίνω βουλευτής, πριν γίνω δήμαρχος.
από το Εθνικό Συμβούλιο μαζί με τον Μανώλη. Είναι δική μας υποχρέωση, όχι δική μου, όλων μας, και όπως και εσύ κάνεις αυτή τη στιγμή την εκπομπή, όλοι μας να δούμε αυτόν τον αγώνα, όλοι μαζί απέναντι στον αρισμό να τον κερδίσουμε. Γιατί η μάχη αυτή είναι καθημερινή, τη δίνουμε είτε είμαστε στη δουλειά μας, είτε πίνουμε καφέ, είτε είμαστε ταβέρνα, είτε με τους φίλους μας. Είναι καθημερινός και συνεχής αυτός ο αγώνας. Ας ελπίσουμε ότι και εμείς μέσα από αυτό το βίντεο θα μπορέσουμε να προσθέσουμε ένα πολύ πολύ μικρό λιθαράκι σε αυτή την προσπάθεια. Αυτό κάνετε και εσείς με αυτό το βίντεο που κάνετε σήμερα και με αυτή την ενέργεια. Και σε ευχαριστούμε πρώτον που ήρθατε εδώ πέρα. Και το δεύτερο για την προσπάθεια την οποία κάνετε να δείξετε αυτό το πάρα πολύ σημαντικό, αυτή την σφαγή που την οποία έγινε εδώ πέρα, και να τη δείτε από όλες τις πτυχές για να ενημερωθεί και ο κόσμος, γιατί και νέες γενιές δεν το γνωρίζουν. Καθόλου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Φίλες και φίλοι, με αυτήν την υπέροχη θέα από το μαρτυρικό δίστομο κλείνει αυτό το επεισόδιο. Είμαι σίγουρος πως καταφέραμε έστω και για λίγο να σας μεταφέρουμε σε εκείνο το μαρτυρικό Σάββατο του 1944, όπου 223 ψυχές σκοτώθηκαν άδικα από τους Γερμανούς. Εάν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε ένα like, αφήστε σχόλια και μέχρι το επόμενο γυρίζοντας να είστε γεροί και αισιόδοξοι.